Η χρωμοδομή παρουσιάζει το απόλυτο σύστημα θερμομόνωσης παλαιών και νέων κτηρίων. Το 100% Acryl Thermonosystem. Το ανώτερο ποιοτικά σύστημα που θα μειώσει το λογαριασμό θέρμανσης και ψήξης έως 58%. Το 100% Acryl Thermonosystem αποτελείται από μονοτικά πάνελ διογκωμένης ή εξυλασμένης πολυστερίνης ή πετροβάμβακα με όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις. Αφρό συγκόλλησης με μονοτικές ιδιότητες, αλουμινένιες δοκούς στερέωσης, κόλλα επιπέδωσης, πλαστικά βίσματα, υαλόπλεγμα, πλαστικά γωνιόκρανα και ακριλικό σοβά μιας στρώσης. Είναι ακριλικός, σιλικονούχος και με νανοτεχνολογία για αξεπέραστη ελαστικότητα και αντοχή. Ο σοβάς σας παραδίδεται βαμμένο στο χρώμα που θέλετε. Η εφαρμογή του γίνεται από εξειδικευμένα συνεργεία στους εξωτερικούς τοίχους παλαιών ή νέων κτηρίων. Σε υποκατασκευή κτίρια μειώνει το πάχος των εξωτερικών τοίχων αυξάνοντας τα καθαρά τετραγωνικά. Το φινίρισμά του είναι άψογο και βελτιώνει την εξωτερική όψη του κτηρίου. Επιπλέον, προστατεύει από υγρασίες και μούχλες στην εξωτερική όψη αλλά και μέσα στο χώρο. Με το νέο νόμο που απαιτεί την έκδοση ενεργειακού πιστοποιητικού για όλα τα κτίρια, είναι απαραίτητο για όλες τις παλιές κατοικίες. Της εφαρμογής του προηγείται μελέτη του χώρου σας με θερμοκάμερα. Τα περισσότερα κτίρια έχουν κατασκευαστικές ατέλειες. Με το 100% Acryl Thermonosystem διορθώνετε τις ατέλειες που δημιουργούν θερμικές απώλειες και υγρασίες. Θα κερδίσετε χρήματα από τα έξοδα θέρμανσης και ψήξης. Θα σας δώσει τη λύση που ψάχνετε αν το σπίτι σας είναι παλιό, δεν εφάπτεται με άλλα κτίρια, έχει βορεινό προσανατολισμό ή πρόβλημα υγρασίας και μόνωσης. Η εφαρμογή του 100% Acryl Thermonosystem είναι ασφαλή στατικά λόγω του μικρού βάρους του, εγγυημένη και οικονομική. Κλείστε ραντεβού τώρα με το Σύμβουλο Μόνωσης. Το σύστημα αυτό έχει δοκιμαστεί στις κρύες περιοχές της κεντρικής και βόρειας Ευρώπης. Κάντε τη σωστή κίνηση για την τσέπη σας τώρα. Εξοικονομήστε χρήματα, ανεβάστε την αξία του ακινήτου σας. Τηλεφωνήστε και κλείστε ραντεβού με το Σύμβουλο Μόνωσης. 100% Acryl Thermonosystem με την εγγύηση της